Καλησπέρα σε όλους και ήρθε η ώρα, αυτή η όμορφη ώρα, να δούμε ένα νέο βίντεο μαζί και ένα, πώς να το πω τώρα, είναι το Ginger, το σακίδιο πλάτης, το γνωστό της Hadbrand, φτιαγμένο με πολύ μεράκι από το εργαστήριο της Hadbrand, αλλά εδώ θα γίνει διαφορετικό. Πιο μικρό, γιατί αγαπάμε γενικά τα σακίδια, δεν υπάρχει γυναίκα που δεν θέλει ένα σακίδιο πλάτης, ειδικά άμα είναι ανατομικό, ειδικά αν είναι στα κάτω, αν χωράει τα πάντα μέσα και μπορεί να γίνει πιο μεγάλο και πιο μικρό. Εδώ θα δούμε λοιπόν τη μικρή του έκδοση με μικρότερο πάτο από ότι το βίντεο που έχετε παρακολουθήσει. Το έχετε δει το βίντεο μου? Δεν το έχετε δει? Να πάτε τώρα και να το δείτε. Ένα φανταστικό σακίδιο Ginger, αλλά πιο μεγάλο για πιο weekend κατάσταση. Το σακίδιο λοιπόν Ginger έχει ολόκληρη τη δερμάτινη πλάτη για να κρατάει το πλεχτό μας. Μικρό ή μεγάλο λοιπόν, αλλάζει τα δεδομένα στα πλεχτά σακίδια πλάτης. Εδώ λοιπόν θα δούμε μαζί πώς θα φτιάξουμε αυτό το ωραίο καπάκι, πώς θα κάνουμε τα ανοίγματά μας για να μας βγει συγκεκριμένη πλέξη που βλέπετε και για να γίνει πιο μαζεμένο. Η πλέξη αυτή τρώει λίγο παραπάνω νήμα, αλλά θα γλιτώσουμε εντελώς ό,τι έχει να κάνει με το στακάρισμα. Δεν θα χρειαστεί στακάρισμα. Ήδη γιατί είναι σακίδιο πλάτης, δεν στακάρουμε τόσο πολύ και λίγο και με την πλέξη, λίγο και αυτό το ωραίο το νήμα, την νηματάρα δηλαδή, όχι απλό νήμα, όπως είναι εδώ πέρα η καρδούλα της Hadbrand που είναι ένα στακάτο νήμα σε όλα του τα χρώματα που στέκεται στο ύψος του που λέμε κορίτσια. Αυτό. Πάμε να δούμε τα υλικά μας λοιπόν. Θα χρειαστούμε 4 τσιλέδες, εγώ θα σας κάνω ένα πολύ ωραίο χρώμα, λέγεται το Tiffany. Και έχει κωδικό, αν θυμάμαι καλά, το διαβάζω δηλαδή, 239, 4, που σημαίνει θέλουμε 800 γραμμάρια. Θα χρειαστούμε ένα σετ ginger που αποτελείται εδώ από τον πάτο 26x10, προσέχτε το, δεν είναι ο πιο μεγάλος. Έχει μαζί την πλάτη που είναι ενσωματωμένα επάνω τα λουράκια πλάτης, τα ρυθμιζόμενα. Έχει χεράκι λαβί, θέλω να το παρατηρήσετε. Έχει το γλωσσάκι και το τσεπάκι που ανοιγοκλίνει για να μπορέσετε να ανοίγετε και να χρησιμοποιείτε και το τσεπάκι για το κινητό ή ό,τι άλλο θέλετε εσείς. Έχει και αυτό το μικρό εδώ το τσαχπίνικο. Όλα τα έχουμε σκεφτεί. Όλα τα έχουμε σκεφτεί εμείς. Θα χρειαστούμε βελονάκι εργονομικό της Hadbrand νούμερο 4,5 και νούμερο 3 για τον πάτο. Λίγη φόδρα και φυσικά όλα αυτά τα ωραία ραπτικά που τα γνωρίζετε πια νομίζω, συν τη βελόνα μπετονιά για όποια δεν τη γνωρίζει, που είναι για τα ενώματα μίας τσάντας. Και για άλλα πλεχτά. Λοιπόν, θα τα αφήσω όλα πίσω και θα ξεκινήσουμε στο πάτο που έχουμε εδώ. Θα πάρω το έτοιμο το κουβαράκι που έχω φτιάξει. Το νήμα αυτό, όπως είπαμε, το κάνουμε κουβαράκι. Ο λόγος που δεν γίνεται από την αρχή κουβαράκι είναι ότι γενικά αυτό το νήμα δεν είναι τόσο αφράτο σε μπομπίνα. Άρα προτιμούμε να το έχουμε σε αυτό το τζιλέ που βλέπετε για να είναι πιο αφράτο και πιο ωραίο στο πλέξιμο. Λοιπόν, ξεκινάω με το νούμερο 3 για τον πάτο και πάμε να δούμε τα ανοίγματα που χρειάζεται η τσάντα μας για να προχωρήσουμε μετά στην πλέξη μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με γαϊτανάκια στο πάτο. Είναι ο τρόπος που προτιμάμε γενικά όταν έχουμε να φτιάξουμε μια μεγάλη τσάντα. Παίρνω το νήμα με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε εδώ, πάω σε μια τυχαία τρυπούλα, παίρνω το νήμα και αρχίζω και δουλεύω με το βελονάκι εργονομικό νούμερο 3. Εδώ ξεκινάω, φτιάχνω τα θυλάκια μου με τον τρόπο που έχουμε δει σε πάρα πολλά βίντεο μου. Και προχωράμε με αυτό τον τρόπο μέχρι να ολοκληρώσουμε όλη τη σειρά. Θα φτάσουμε λοιπόν να φτιάξουμε αυτό εδώ το κομμάτι, όπως το βλέπετε. Θα κόψουμε το νήμα και θα φτιάξουμε το τελευταίο θυλάκι με τη βελόνα μπετονιά ή με το βελονάκι για να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα που χρειαζόμαστε στον πάτο. Σε αυτό το σημείο αλλάζω και το βελονάκι. Τώρα, εγώ θα πλέξω με νούμερο 4,5 ακριβώς γιατί έχω το μονόχρωμο χρώμα. Αν τυχόν πλέξετε τη διχρωμία όπως είναι εδώ, που τα δίχρωμα στο νήμα καρδούλα είναι ελάχιστα ελαφρά πιο χοντρά, ας το πούμε, καλό είναι να πάρετε το 4 για να μην σας γίνει πάρα πολύ ανάγλυφη η πλέξη που θα δούμε. Πάντα όλα αυτά φυσικά παίζουν ρόλο και πώς πλέκεται, άρα υπολογίστε ότι χρειάζεστε 4 με 4,5 εργονομικό της Hadbrand. Θα ξεκινήσω λοιπόν τα ανοίγματά μου και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Ξεκινάμε συνήθως από το στενό σημείο. Εμένα με βολεύει, ειδικά σε αυτή την τσάντα. Εσείς μπορείτε να ξεκινήσετε και κάπου αλλού στη συγκεκριμένη. Στερεώνουμε και πάμε. Η πρώτη σειρά ανοιγμάτων είναι 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι που έχει ο πάτος.
Μπαίνω λοιπόν, ολοκληρώνω το πρώτο μου άριχτο, ξαναμπαίνω στο ίδιο θυλάκι και φτιάχνω το δεύτερο άριχτο. Προχωράω με αυτόν τον τρόπο, 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι του πάτου για να ολοκληρώσω την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Ένα θυλάκι μας έμεινε για να βάλουμε τα 2 άριχτα όπως ήταν όλη η πρώτη σειρά. Λοιπόν, σε αυτήν εδώ την τσάντα θα κάνουμε κλεισίματα σε κάθε σειρά ανοιγμάτων. Λοιπόν, θα κάνω αυτόν τον τρόπο για να μην έχει κανένα σημαδάκι τσαντούλα. Θα τραβήξω το θυλάκι μου, θα το αφήσω εδώ όπως το βλέπετε. Θα πιάσω μόνο την πίσω γραμμούλα, προσέχετε το, όχι την μπροστινή, γιατί μετά γενικά θα πλέκουμε back loop, άρα θέλω να έχει την ίδια σειρά. Θα το τραβήξω με τον τρόπο που βλέπετε. Και πάμε τώρα, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Εδώ. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Εδώ λοιπόν στο πρώτο θυλάκι θα ξεκινήσω και θα κάνω το πρώτο μου άριχτο. Εδώ το πιάνουμε λοιπόν όλο το θυλάκι και ας έχει λιγάκι στενέψει με το βουβό που κάναμε πριν. Η δεύτερη σειρά λοιπόν είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσετε στη γωνία. Εδώ. Επιλέξτε ένα από τα 2 που φαίνονται στη γωνία και στο γωνιακό λοιπόν θα κάνουμε 2 άριχτα για να γίνει αύξηση. Ένα και ένα δεύτερο άριχτο στο ίδιο θυλάκι. Επαναλαμβάνουμε ακριβώς τα ίδια για κάθε σειρά και κάθε πλευρά. Δηλαδή από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και στο γωνιακό κάθε γωνίας, στο γωνιακό θυλάκι δηλαδή που έχουμε σε κάθε από τις 4 γωνίες, θα βάλουμε 2 άριχτα. Και αυτή είναι και η δεύτερη σειρά των ανοιγμάτων. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Εδώ είμαστε από ένα άριχτο. Τραβάμε πάλι το θυλάκι μας, το αφήνουμε, το κάνω αρκετά μεγάλο για να το δείτε. Πιάνουμε το νήμα εδώ, αυτό είναι το πρώτο θυλάκι της καινούριας σειράς. Μπαίνουμε μόνο και πιάνουμε το πίσω του νεύρο. Παίρνουμε το μεγάλο θυλάκι που σας έχω φτιάξει, το μικραίνουμε φυσικά λίγο. Το περνάμε, σφίγγουμε και με αυτόν τον τρόπο έχουμε κλείσει τη σειρά με βουβό και δεν έχουμε αφήσει να γίνει σημάδι στο πληκτό μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και προσέχτε, η τρίτη σειρά ανοιγμάτων τώρα έχει από μία αύξηση στο μικρό σημείο του πάτου εδώ και εδώ και από μία αύξηση πάλι στο κεντρικό θυλάκι σε κάθε μία από τις 4 γωνίες. Δηλαδή, σε αυτό εδώ το πρώτο θυλάκι που θα το πιάσουμε όλο, θα βάλω το ένα κανονικό άριχτο, θα βάλω όμως και ένα δεύτερο για να ολοκληρώσω την αύξηση που θέλουμε στα στενά μέρη του πάτου. Έτσι τετραγωνίζει καλύτερα το πλεκτό μας και το σχέδιο που θέλουμε να φτιάξουμε. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι τη γωνία. Επιλέγω ποιο θα είναι το κεντρικό μου, το κοιτάω από εδώ καλά, είναι αυτό εδώ, το βλέπετε πάει και μόνο του, που εδώ θα βάλω 2 άριχτα για να ολοκληρώσω την αύξηση στην πρώτη γωνία. Συνεχίζω λοιπόν αυτή την τρίτη σειρά ανοιγμάτων με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και επαναλαμβάνω τα ανοίγματα, τις αυξήσεις που είδαμε. Δηλαδή, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι εδώ, στη γωνία πάλι 2, στο κεντρικό εδώ του στενού κομματιού θα βάλω 2 πάλι στο θυλάκι, 2 στη γωνία, 2 στη γωνία και ολοκληρώνω την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Μετά την τρίτη σειρά ανοιγμάτων, για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας, θα χρειαστείτε ακόμα μία σειρά από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι
και θα είμαστε έτοιμοι να δούμε την πλέξη μας. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει και την τέταρτη σειρά που ήταν μόνο από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Δεν είχε δηλαδή αυξήσει η τέταρτη σειρά. Σε αυτό το σημείο, για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας, θα κόψουμε το νήμα μας σε αυτό εδώ. Θα φτιάξουμε ωραία με τη βελόνα μπετονιά ή και με το βελονάκι. Εσείς θα αποφασίσετε πώς θέλετε. Να το στερεώσουμε. Θα πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι. Είναι σαν να φτιάχνουμε, όπως λέμε, ένα ψεύτικο θυλάκι. Βλέπετε, θα μπω από εδώ, θα πάω από εδώ και έτσι δεμένη σημαδάκι στην τσάντα μας. Σας έχω βρει όλα τα όμορφα κολπάκια και όχι μόνη μου, έχω και παρέα σε όλα αυτά τα κολπάκια, να το ξέρετε. Λοιπόν, στερεώνουμε το νήμα μας, πολύ ωραία. Έχουμε πλέξει και σφιχτά, γιατί φοβόμαστε την πλέξη που δεν θέλουμε να βγει πολύ ανάγλυφη. Εσείς θα μου το στερεώσετε λίγο καλύτερα από μένα. Και πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Σε αυτή την τσάντα λοιπόν, ακριβώς γιατί έχει την δερμάτινη πλάτη όπως είδαμε στην αρχή, λέω να ξεκινήσουμε την πλέξη από εδώ, ώστε σε αυτό το σημείο που θα μπει η πλάτη, αν τυχόν σας βγει κανένα σημαδάκι, που δεν θα σας βγει γιατί είσαστε πολύ καλά κορίτσια, το ξέρω, θα χρειαστεί εδώ, θα κρυφτεί. Αυτό θέλω να πω. Θα ντυθεί με την πλάτη και έτσι δεν θα φαίνεται. Έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή και έχουμε 90 θυλάκια. Θέλω να τα μετρήσετε. Θέλω να είστε σίγουρες. Η πλέξη που θα κάνουμε είναι πολλαπλάσιο του 6. Έχουμε λοιπόν να δούμε αυτή τη στιγμή back loop και front loop στο καπάκι και rib, μονό ποδαράκι. Είναι δύο πλέξεις μαζί που θα σας αρέσουν πάρα πολύ. Το άλλο που θέλω να σας πω ότι η συγκεκριμένη πλέξη γίνεται και κυκλικά όπως βλέπετε εδώ, γι' αυτό την επιλέξαμε, αλλά και ευθεία. Και γι' αυτό έγινε σε αυτό το σακίδιο πλάτης, να μην έχει διαφορά το καπάκι που έχει πλεχτεί ευθεία με το κυκλικό σώμα της τσάντας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πάω εγώ στο κεντρικό, στο περίπου. Δεν παίζει ρόλο, αλλά κάντε το. Εφόσον λοιπόν είναι 90 και η πλέξη είναι πολλαπλάσιο του 6, σημαίνει ότι θα έχουμε 15 rib. Τα rib είναι αυτά εδώ που βλέπετε, στην άκρη, αυτά εδώ. Άρα στον κύκλο μας όλα θα είναι 5 back loop και ένα rib. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Στερεώνουμε το πρώτο. Και εδώ στο πρώτο θα πάω και θα κάνω το πρώτο μου back loop. Θα πιάσω εδώ πίσω και θα μετράω από εδώ και πέρα. Βλέπετε, εδώ είναι το ίδιο θυλάκι που στερέωσα και ολοκληρώνω ένα άριχτο back loop. Ένα. Πάω στο επόμενο, εδώ. Αυτό είναι όλο το θυλάκι, δεν θα το πιάσουμε όλο. Πάμε πίσω εδώ, back loop. Δεύτερο άριχτο back loop. Τρίτο άριχτο back loop. Τέταρτο. Και προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο όλη τη σειρά με ένα άριχτο back loop. Και είναι η πέμπτη σειρά και η βάση για την πλέξη μας. Πλέξτε όσο μπορείτε λίγο πιο σφιχτά και αν σας βγαίνει αραιά πάρτε μισό νούμερο μικρότερο βελονάκι. Να ολοκληρώσουμε και την πέμπτη σειρά που είναι όλη από ένα άριχτο back loop σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Και εδώ θα κάνουμε κλείσιμο σε κάθε σειρά. Λίγο διαφορετικό. Το ίδιο είναι, αλλά δείτε λιγάκι τα χέρια μου. Μεγαλώνω πάλι το θυλάκι. Μπαίνω από εδώ. Θα σας το πάω μάλλον από εδώ για να το δείτε. Από εδώ. Βλέπετε, από πίσω το βελονάκι μου σε αυτή την περίπτωση. Πιάνω το θυλάκι. Έρχεται μπροστά το θυλάκι και μπαίνω μέσα. Έτσι κλείνω με ένα βουβό τη σειρά μου. Και εφόσον κλείσαμε με ένα βουβό, θα πρέπει να σηκώσουμε και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ξεκινάμε πια την πλέξη μας, κορίτσια. 5 σειρές ήτανε, 5 σειρούλες όμορφες και ωραίες. Έχει πάρει τη φόρμα της η τσάντα και ξεκινάμε να δούμε αυτή την όμορφη πλέξη που όπως είπαμε και πριν είναι πολλαπλάσιο του 6 και έχουμε εδώ πέρα 90 θυλάκια, τα ξαναλέω για να τα θυμάστε, μετρήστε τα κι εσείς, που σημαίνει θα έχουμε 15 rib, είναι ανά 5 άριχτα back loop, κάνουμε ένα rib. Πάμε όμως να το δούμε και στην πράξη. Μην μου ξεχνάτε πάντα αυτό το πρώτο θυλάκι που θα πρέπει να μου κάνετε και το πρώτο άριχτο εδώ που έκανα το βουβό. Πάμε λοιπόν. Μπαίνω.
Ένα. Δεύτερο. Τρίτο άριχτο back loop. Τέταρτο. Πέμπτο. Και πάμε να δούμε λιγάκι από κάτω που κάνουμε. Στο έκτο θα κάνουμε το rip. Μπορείτε να το μετράτε και από κάτω. Αυτό θέλω να δείτε. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ λοιπόν στην έκτη γραμμούλα που σχηματίζεται κάτω από το θυλάκι θα γίνει και το rip. Πάμε να το δείτε. Παίρνουμε νήμα. Μπαίνουμε εδώ από κάτω από το έκτο θυλάκι μέσα στη γραμμούλα που έχει δημιουργήσει το back loop της κάτω σειράς. Παίρνουμε νήμα. Έχω 3 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Αυτό. Είναι λοιπόν rip μισό μονό ποδαράκι. Τι έχουμε μάθει στα rip? Αυτό το θυλάκι το έκτο δεν θα το πλέξουμε. Που σημαίνει προσέχτε το, αυτό εδώ δεν μπλέκεται και προχωράμε παρακάτω για να επαναλάβουμε. Έχουμε σε 5 επόμενα θυλάκια από ένα άριχτο back loop. Δεύτερο. Τρίτο. Τέταρτο. Πέμπτο. Και στο έκτο έχουμε rip. Ας το δούμε πάλι αναλυτικά. Μετράμε από εδώ πάλι για να είμαστε σίγουρες. 1, 2, 3, 4, 5. Συγγνώμη. 1, 2, 3, 4, 5 και είμαστε εδώ, στο έκτο. Δεν είναι εδώ το rip είναι αυτό που είναι πλεγμένο. Βλέπετε από εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. Και είμαστε εδώ, ακριβώς από κάτω λοιπόν που δημιουργείται αυτό εδώ το νεύρο, εκεί θα μπούμε να κάνουμε το rip μας. Πάμε. Στο έκτο λοιπόν θυλάκι. Εδώ. Μπαίνω, παίρνω νήμα. Έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω και τα κλείνω όλα μαζί. Προσέχω αυτό το έκτο εδώ που είπαμε δεν το πλέκουμε, πάμε παρακάτω και επαναλαμβάνουμε. Είπαμε είναι πολλαπλάσιο του 6. Back loop πάντα δουλεύουμε για την κυκλική αυτή βάση σώμα που θα φτιάξουμε. Είναι λοιπόν back loop σε όλα τα θυλάκια. Και επαναλαμβάνουμε και το ίδιο στην από πάνω σειρά. Θα σας το δείξω τώρα αμέσως τι θα κάνουμε. Παίρνουμε νήμα και πάμε εδώ, από κάτω στο έκτο. Το κάνω άλλη μια φορά. Αυτό άπλεκο, αυτό εδώ και πάμε παρακάτω στα επόμενα 5 θυλάκια να κάνουμε back loop. 2, 3, 4, 5. Εδώ είναι το έκτο μου. Είμαι εδώ. Παίρνω νήμα και κλείνω το μονό μισό ποδαράκι rip. Πέμπτο. Λοιπόν, έχω κάνει εδώ το rip και έχω ξεκινήσει και έχω φτιάξει το πρώτο back loop άριχτο. Πάμε στο δεύτερο λοιπόν. Είναι η τελευταία μου εξάδα για να τελειώσει ο πρώτος κύκλος. Έχουμε 1, 2, 3. Τέταρτο back loop άριχτο. Πέμπτο και πάμε εδώ στο έκτο. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ. Παίρνω το νήμα μου, τα σηκώνω λίγο τα νήματά μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Εδώ ξεκινάει η καινούρια σειρά. Άρα, σηκώνουμε το θυλάκι μας. Προσέχτε πώς το πιάνω. Πάω εδώ στο πρώτο θυλάκι που έχω σφίξει αρκετά, που συνήθως δεν σφίγγω εγώ.
Λοιπόν, πιάνουμε το ένα νεύρο από πίσω, έχω πάει το βελονάκι από εδώ και το νήμα το βάζω μπροστά για τις σειρές της πλέξης. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. Τραβάμε το νήμα μας, έχουμε κάνει έτσι το βουβό μας, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα. Η έκτη σειρά είναι επανάληψη της πέμπτης. Θα έχουμε διαφοροποίησεις λίγο πιο πάνω. Λοιπόν, εδώ στο ίδιο αυτό θυλάκι που κάναμε το βουβό, κάνουμε πάλι άριχτο back loop, άρα μπαίνουμε στο ένα νεύρο που έχει το θυλάκι, ολοκληρώνουμε ένα άριχτο back loop, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο και έχουμε φτάσει στο έκτο που έχουμε το rip. Εδώ σε αυτή τη σειρά το rip θα γίνει με αυτόν τον τρόπο που θα δείτε τώρα. Παίρνουμε πάλι νήμα και πάμε και μπαίνουμε εδώ μέσα, κάτω από το rip. Δεν εμπλέκουμε τα θυλάκια μας. Παίρνουμε το νήμα μας, έχουμε πάλι 3 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε και τα 3 μαζί. Προσέχουμε εδώ ποιο είναι από πίσω και πάμε πάλι και επαναλαμβάνουμε σε αυτή τη σειρά την πέμπτη μας σειρά. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και το τελευταίο άριχτο back loop εδώ. Έχουμε και το rib μας. Εδώ σε αυτή τη σειρά δεν χρειάζεται να μετράτε και πολλά από ό,τι είδατε. Πάμε ακριβώς όπως η πέμπτη σειρά. Πάμε από εδώ και κάνουμε το rib, από κάτω. Παίρνουμε νήμα, κλείνουμε και τα 3 μαζί. Πάμε να κάνουμε πάλι το κλείσιμό μας. Πάμε στο πρώτο θυλάκι της καινούριας σειράς. Πιάνουμε το θυλάκι από εδώ. Να σφίξουμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε την επόμενη σειρά. Προσέχτε λιγάκι τι έχουμε να κάνουμε εδώ. 2 σειρές θα είναι αυτή η πλέξη που μόλις είδαμε μέχρι και 2 σειρές θα είναι η σειρά που θα σας δείξω τώρα και μέχρι να φτάσουμε μέχρι επάνω στο τελικό ύψος που είμαστε στα 32 εκατοστά περίπου. Πάμε να τη δούμε όμως τι θα κάνουμε. Αν δείτε και εδώ πάνε να αλλάξει τα rib. Δηλαδή στη μία σειρά, στις 2 σειρές είναι μαζί και μετά πάει στο ενδιάμεσο. Δεν ξέρω αν βλέπω από εδώ καλά. Είμαστε εδώ που είναι ίσια και μετά αλλάζουν σειρά και πάνε σε άλλο σημείο. Μπορεί να το δείτε και εδώ, αν και έχει καλυφθεί. Πάμε να σας το δείξω. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 θυλάκια. Εγώ τώρα θέλω να κάνω στο κέντρο ακριβώς ανάμεσα στα 2 rib που έχω, ένα καινούριο rib, σε αυτό εδώ το σημείο. Εφόσον έχω 5 λοιπόν, θα κάνω 2 rib back loop στα 2 πρώτα θυλάκια. Ένα εδώ και ένα εδώ στο δεύτερο θυλάκι. Το τρίτο είναι που θα κάνω το rib, θα μείνουν άλλα 2 θυλάκια και θα προχωρήσω μέχρι να πάω πάλι στο κέντρο ανάμεσα στα επόμενα 2 rib. Πάμε λοιπόν να το δούμε. 1, 2, πάμε λοιπόν, είμαστε εδώ στο τρίτο και πάμε τώρα πάλι εδώ κάτω στο νευράκι που έχει η κάτω σειρά. Μπαίνω και δημιουργώ ένα καινούριο back loop, καινούριο rib, συγγνώμη, ανάμεσα στα 2 από κάτω rib. Δεν μπλέκουμε αυτό, πάμε στα επόμενα 2 θυλάκια. Αντιλαμβανόμαστε ότι εδώ στο από κάτω rib θα συνεχίσουμε back loop. Εδώ. Εδώ πάλι πρέπει να βρεθούμε στο κέντρο από τα 2 κάτω rib. 2 ακόμα. Άρα στο τρίτο εδώ που είναι στο κέντρο θα κάνουμε πάλι ένα rib μονό μισό ποδαράκι. Εδώ. Εδώ. Αυτό δεν το πλέκουμε, συνεχίζουμε και για να σας το δείξω και λίγο διαφορετικά μπορείτε να μετράτε το κέντρο που σας είπα πριν, αλλά μπορείτε και από το rib μετά το καινούριο που έχετε φτιάξει να μετρήσετε 5 θυλάκια που εκεί θα κάνετε στο έκτο το rib. Είναι πολύ απλό. Άρα εγώ έχω κάνει το ένα εδώ, είναι το δεύτερο εδώ θυλάκι που κάνουμε back loop,
Εδώ είναι το τρίτο, σαν να μην βλέπω καθόλου το ρίπ από κάτω, το τέταρτο, πέμπτο λοιπόν, και πάμε πάλι στο έκτο που ακριβώς μας βγαίνει στο κέντρο, όπως σας βολεύει εσείς μετρήστε το, εδώ και συνεχίζω και κάνω πάλι ένα ρίπ μονό μισό ποδαράκι. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο όλη τη σειρά μου, μετρώντας, και όλη η πλέξη μας για να ολοκληρωθεί η τσάντα μας είναι οι δύο πρώτες σειρές αυτές που κάναμε το ρίπ και εναλλάξ άλλες δύο σειρές με τον τρόπο που σας ξεκίνησα τώρα. Όλα αυτά μέχρι να φτάσουμε 32 εκατοστά, 31 εκατοστά για να μπορεί να μπει η πλάτη του δερμάτινου, γιατί το περιθώριο εδώ και το ύψος πρέπει να είναι συγκεκριμένο. Τώρα, μπορείτε να τελειώσετε στο τέλος. Αν δεν σας φτάσει, αν πλέξατε πιο αραιά, πιο λίγο, μπορεί να αφήσετε και μία σειρά αν δεν σας βγει όλο το ρίπ. Πάνω δεν μας πειράζει. Αν θέλετε, κάντε και μία σειρά βουβό. Όλα αυτά εφόσον εσείς το θέλετε. Για να φτάσει εκεί 32 εκατοστά, μη σας βγει και 34 θα είναι λίγο άχαρο, αλλά μη σας βγει και 29 είναι λίγο. Λοιπόν, το επόμενο βήμα που έχουμε να δούμε εμείς μαζί τώρα είναι πώς θα κάνουμε το καπάκι που έχει, αν δείτε, και αυξήσεις για να μας κάνει αυτό το ωραίο σχέδιο, αλλά και την ίδια πλέξη που ευτυχώς, και γι' αυτό και την βρήκαμε φυσικά, πλέκεται όπως βλέπετε και ευθεία και κυκλικά. Για πάμε να το δούμε. Πάμε να δούμε αυτό το όμορφο καπάκι που θέλω να σας πω μπορεί να το χρησιμοποιήσετε σε πολλές άλλες όμορφες τσάντες. Εδώ λοιπόν επιλέξαμε να βγάλουμε το σχέδιο από το καπάκι που να ταιριάζει με το τσεπάκι από κάτω και να ανεβαίνει με αυξήσεις και να γίνεται μία κούκλα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα γίνει η πλέξη που μόλις μάθαμε σε ευθεία αλλά και με αυξήσεις. Λοιπόν, για να μου βγει ακριβώς αυτό εδώ και για το μέγεθος του συγκεκριμένου σακιδίου θα ξεκινήσω με 15 γαϊτανάκια συν 2 παρακαλώ. Έχει σημασία. Όπως και σε κάθε σειρά θα σηκώνω 2. Αυτό γίνεται πιο πολύ για να μπορεί να πάρει σωστή φόρμα εδώ και να μην μαζεύει, όπως βλέπετε πολλές φορές κάποια πλεχτά καπάκια και κάνουν μια μικρή κούρμπα. Γι' αυτό σηκώνω 2, γιατί ανακαλύψαμε ότι γίνεται πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Πάμε να βάλουμε τα 15 σε 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 1, 2 ακόμα. Από αυτή τη σειρά ακόμα θα ξεκινήσουμε και θα βάλουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Δεν θα πλέξουμε αυτά τα δύο θυλάκια, θα πλέξουμε το 15ο που έχω το δάχτυλό μου και απευθείας θα βάλουμε αύξηση. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ στο πρώτο αυτό θυλάκι και βάζουμε 2 άριχτα. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και στο τελευταίο μας που θα βάλουμε 2 άριχτα ξανά, ώστε τα 15 θυλάκια, τα πρώτα τα γαϊτανάκια, θα γίνουν 17. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Θα το κάνετε σε κάθε σειρά για το καπάκι όσο έχουμε τις αυξήσεις. 1, 2 γαϊτανάκια. Το κάνουμε αυτό, είπαμε, μόνο για τις σειρές που είναι αυξήσεις, που είναι για 8 σειρές οι αυξήσεις μας. Λοιπόν, γυρνάμε πάλι το πλεχτό μας και ξεκινάμε τώρα. Αυτά τα 2 εννοείται δεν τα πλέκετε, θα το κατανοήσετε στο τέλος τι ωραία που θα βγει. Και έχουμε από εδώ και πέρα και δουλεύουμε για αυτή τη σειρά, γιατί βλέπω το πίσω μέρος από το πλεχτό μου,
Το άριχτο έχει καλή και ανάποδη. Κάθε φορά που θα βλέπω την ανάποδη πλευρά του πλεκτό μου, θα πλέκω front loop τα άριχτά μου. Όταν πλέκω και θα βλέπω την καλή του πλεκτού μου, είμαι από εδώ δηλαδή, θα πλέκουμε back loop τα άριχτά μας, όπως κάναμε κάτω. Εδώ στο σώμα κυκλικά πλέξαμε back loop. Όταν λοιπόν εδώ αυτή τη στιγμή βλέπω το πίσω μέρος του πλεκτού μου, θα πλέξω λοιπόν front loop το άριχτό μου. Ξεκινάω λοιπόν να κάνω το πρώτο front loop, που εδώ θα μπει και αύξηση. Ένα και ένα δεύτερο. Συνεχίζω με ένα άριχτο front loop σε κάθε θυλάκι, πιάνω τη μία γραμμούλα. Βλέπετε, και έτσι αφήνω τη γραμμή να φαίνεται από εδώ. Αυτό εδώ θέλαμε να φτιάξουμε τόση ώρα. Front loop λοιπόν για όλη αυτή τη δεύτερη σειρά, με αύξηση στην αρχή και στο τέλος, όπως θα κάνουμε στις επόμενες για 8 σειρές θα το κάνουμε αυτό. Ένα και άλλο ένα εδώ. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Όπως βλέπετε σε αυτή τη σειρά βλέπουμε την καλή του πλεκτού μας, που σημαίνει όπου χρειάζεται να κάνουμε τα άριχτα θα είναι back loop, και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ θα κάνουμε και την πρώτη μας πλέξη με rip. Εδώ λοιπόν θα πιάνουμε back loop, εδώ στο πρώτο θα βάλουμε πάλι 2, γιατί όπως είπαμε κάνουμε ακόμα αυξήσεις σε κάθε σειρά. Back loop όμως αυτή τη σειρά, γιατί βλέπω την καλή του πλεκτού μου και θέλω μπροστά να μένει η γραμμούλα. Έκανα στο πρώτο θυλάκι λοιπόν, πάω στο δεύτερο, πάω και στο τρίτο. Βλέπετε, θέλω να μένει αυτή η γραμμούλα. Γι' αυτό έκανα και το back loop και όχι front loop. Στο τέταρτο πια είναι εδώ που θα κάνω το rip. Αν το σκεφτείτε αναλογικά, γιατί η πλέξη είπαμε είναι πολλαπλάσιο του 6, έχοντας βάλει και την αύξηση, δεν είναι 4, είναι 5 αυτά πριν κάνω το rip. Κάντε το και θα με καταλάβετε τι εννοώ. Λοιπόν, παίρνουμε νήμα. Πάω εδώ. Και ολοκληρώνω το μονό μισό ποδαράκι rip στο τέταρτο θυλάκι, όπως είπαμε, από την αρχή, που βάζοντας και την αύξηση είναι σαν να είχα αφήσει ή να είναι στο πέμπτο. Λοιπόν, αφήνουμε ένα από πίσω άπλεκο και συνεχίζουμε back loop. Ένα. 2. 3. 4. 5 όπως είναι η κανονική πλέξη πια. Και στο έκτο γίνεται το front post, εδώ. Να ανοίξω το νήμα μου. Αφήνουμε ένα πάλι άπλεκο από πίσω, πιάνουμε back loop. Ένα. 5 και στο έκτο κάνουμε το front post.
Καταλαβαίνετε ότι ακριβώς γιατί έχουμε αυξήσεις και μειώσεις, στην αρχή και στο τέλος τα θυλάκια δεν θα είναι τα ίδια όπως στην πλέξη που είναι κυκλικά, θα είναι λιγότερα για κάποιες σειρές. Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ back loop στα υπόλοιπα 3 θυλάκια, που στο τελευταίο θα βάλουμε πάλι μία αύξηση. Εδώ. Δεύτερο λοιπόν θυλάκι για να αρχίσει να μεγαλώνει το καπάκι. Ορίστε. Σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Και όπως βλέπετε σε αυτή τη σειρά πια βλέπουμε το πίσω μέρος της πλέξης. Που σημαίνει όλα τα άρεχτά μας θα γίνουν front loop εδώ. Δηλαδή πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι, αφήνουμε πάντα τα 2 γαϊτανάκια που έχουμε σηκώσει. Πιάνουμε την μπροστινή μόνο γραμμούλα και βάζουμε απευθείας το ένα και το δεύτερο που θα είναι η αύξηση που έχει και αυτή τη σειρά για να αρχίσει να μεγαλώνει το καπάκι μας. Εδώ θα κάνουμε ακριβώς ό,τι και στην κάτω σειρά. Όπου έχει τα άρεχτα θα κάνουμε τα άρεχτα, όπου έχει το front post θα κάνουμε front post. Άρα front post άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ θα κοιτάτε μπροστά, έχει το front post, είναι εδώ το θυλάκι του, θα πάρουμε νήμα, θα πάμε εδώ και θα μπείτε έτσι με λίγο τρόπο, δεν είναι δύσκολο, θα το δείτε. Τα κλείνουμε απευθείας, συνεχίζουμε με front post σε κάθε θυλάκι, προσοχή να μην μπλέξετε το θυλάκι που είναι το rib. Έχουμε μπούσουλα την κάτω σειρά, γιατί είπαμε ότι πάει ανά 2 η πλέξη. Εδώ λοιπόν έχουμε άλλο ένα θυλάκι, δεν μετράω σε αυτή τη σειρά σχεδόν, κοιτάω μπροστά τι έχω. Ας το κάνουμε άλλη μία φορά, παίρνουμε νήμα, πάμε εδώ. Εδώ, έχουμε τα 3 στο βελονάκι, κλείνουμε. Προσέχουμε να μην μπλέξουμε του front post το θυλάκι και συνεχίζουμε front loop κάθε θυλάκι μέχρι το επόμενο rib. Πιάνουμε εδώ. Και εδώ στο τελευταίο έχουμε πάλι τις 2 αυξήσεις front loop για αυτή τη σειρά. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε πάλι το πλεκτό μας και όπως έχουμε πει, τώρα βλέπουμε την καλή πλευρά που σημαίνει θα δουλέψουμε back loop. Τώρα ήρθε η ώρα για τις επόμενες 2 σειρές, όπως είδαμε και στο σώμα της τσάντας, που είναι να μπουν ενδιάμεσα τα rib. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν συνεχίζουμε κανονικά, βάζοντας 2 αυξήσεις δεξιά και αριστερά για 8 σειρές και μάλιστα θα σας βγάλω το έτοιμο για να δείτε κάτι, ώστε να μην σας δυσκολέψω παραπάνω. Λοιπόν, για 8 σειρές λοιπόν θα βάζουμε από 2 άρεχτα δεξιά και αριστερά, κάνοντας 2 σειρές
το ένα rib πάνω από το άλλο, όπως έδειξα, και 2 σειρές που πάει στο ενδιάμεσο. Δηλαδή πάει σε αυτό εδώ το σημείο, βλέπετε ενδιάμεσα, όπως είδαμε και στο σώμα. Μετά τις 8 σειρές, αυτό που θέλω είναι, θα πλέξετε με τα θυλάκια που έχετε φτάσει, που θα είναι 31 θυλάκια. Ξεκινήσαμε, αν θυμάστε, με 15, γίνανε 17, 19, στην 8η σειρά λοιπόν θα είναι 31 τα θυλάκια. Με 31 θυλάκια πάλι είναι πολλαπλάσιο του 6, που σημαίνει πια δεν θα έχετε προβληματισμούς πού θα βάλετε το rib, πού θα βάλετε τα back loop σας, πάντα κοιτώντας την καλή και την ανάποδη του πλεχτού μας. Και τι θέλουμε μετά? Θα πλέξετε τόσες σειρές ώστε το συνολικό μήκος από το καπάκι μας να είναι 21 εκατοστά. Αυτό θέλουμε. Να το φτάσετε δηλαδή σε αυτό το σημείο που το έχω φτάσει εγώ εδώ, και το μόνο που μένει από εδώ και πέρα είναι να κάνουμε το περιμετρικό μας άριχτο, που θα πιάσουμε μαζί και τον καμβά. Καλό είναι το καπάκι να μπει με καμβά. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε τον καμβά μας. Αλλά να σας πω κάτι, λίγο να σε επισημάνω κάτι ακόμα, γιατί ξέρω ότι θα με ρωτήσετε από κάτω σε σχόλια. Για να μην μπερδευτείτε στο καπάκι, άλλη μία φορά, 8 σειρές με ανοίγματα. Από μία αύξηση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος, όπως την είδαμε. Θέλω να προσέξετε από πάνω, έχουμε φτάσει στα 31 θυλάκια. Εδώ μετά τις αυξήσεις. Εσείς σε κάθε σειρά, ειδικά αυτή που θα κάνετε που το rib είναι στην άκρη, εδώ και όχι στο κέντρο, είναι 3 θυλάκια που θα αφήνετε στην αρχή και στο τέλος. Φυσικά, να σας πω ότι και μη σας βγει ακριβώς έτσι, δεν πειράζει. Αλλά στην ουσία τα 31 έτσι μοιράζονται. 3 θυλάκια στην αρχή, και όταν είναι στο κέντρο το πρώτο rib που θα φτιάξετε θα είναι 6 θυλάκια. Αυτό κρατήστε για να σας βοηθήσει να κάνετε το υπόλοιπο κομμάτι ανά 2 σειρές, όπως είδαμε στην πλέξη, μέχρι να φτάσουμε 21 εκατοστά μήκος στο καπάκι μας. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε τα ευχάριστα, τα ωραία, τα στακαρίσματα, το τελείωμα από το καπάκι μας και όλα αυτά. Λοιπόν, ο καμβάς δείτε λιγάκι επάνω στο πλεχτό μου, θα το τεντώσω κιόλας για να το δείτε. Το βάζω, δεν είναι τώρα από τη σωστή πλευρά. Θα το βάλω από κάτω μετά, αλλά θέλω να το δείτε. Θέλω να δείτε πώς κόβεται για να μπορεί να μας βγει. Κάνοντας εγώ το περιμετρικό άριχτο, είναι λίγο πιο μεγάλος για να μπορώ να πιάσω με το άριχτο που θα μεγαλώσει άλλο 1 εκατοστό το πλεχτό. Με αυτή την έννοια. Λοιπόν, γυρνάω από αυτή την πλευρά, βάζω εδώ τον καμβά μου, το γυρνάω, δεν θα βλέπω τον καμβά εγώ, θα τον έχετε από κάτω, για να μπορέσουμε να κάνουμε τα άριχτα και να έχουν και σωστή όμορφη φορά. Ξεκινάω λοιπόν εδώ. Πιάνω πλεχτό και καμβά. Και αρχίζω μέσα από το θυλάκι. Σε κάθε κουτάκι μπορεί να χρειαστεί 1 ή 2 φορές να μπείτε και να κάνετε άριχτο, ανάλογα πόσο τραβάει ή πόσο είναι σωστό το πλεχτό μας. Εδώ. Και έτσι θα μορφύνει και το καπάκι περιμετρικά. Θα μου συνεχίσετε λοιπόν αυτό το κομμάτι. Γύρω-γύρω. Εδώ, βλέπετε. Κάνοντας γύρω-γύρω όλο το κομμάτι, δεν χρειάζεται στην πάνω πλευρά να το κάνετε. Μπορείτε όμως και να το κάνετε για να πιάσουμε και τον καμβά ωραία και εδώ. Δηλαδή θα μου συνεχίσετε και θα το κάνετε κυκλικά μέχρι και εκεί. Καλύτερα ακόμα. Το επόμενο βήμα στο καπάκι θα είναι φυσικά φόδρα. Ένα μικρό κομμάτι στο κάτω μέρος, εδώ για να δείχνει πιο ωραίο όταν θα ανασηκώνουμε το καπάκι μας. Εδώ λοιπόν ήρθε η ώρα που θα φοδράρουμε, θα αράψουμε όλα μας τα δερμάτινα σε αυτό το ωραίο σακίδιο. Εγώ έχω έτοιμο εδώ πέρα και το ωραίο το τυρκουάζ. Δείτε μια ομορφιά πως έχει γίνει εδώ. Όμορφη και ωραία. Θέλω να σας δείξω αυτή την πλευρά που είναι οι ενώσεις για να δείτε, γιατί εδώ θα μπει το δερμάτινο στοιχείο, η πλάτη, και θα καλυφθεί. Κάτι άλλο, πριν ολοκληρώσουμε τις φόδρες, φυσικά ράβουμε όλα τα δερμάτινα που χρειάζεται να πιαστούν μέσα από το νήμα και κάτω από τη φόδρα. Τι σημαίνει αυτό? Ας πιάσω το έτοιμο, να το δούμε καλά για να το καταλάβετε τι εννοώ. Λοιπόν, έχουμε εδώ το κομμάτι της πλάτης, όλο αυτό. Θα πάμε στην πρώτη σειρά που έχουμε κάνει τα πρώτα back loop και δημιουργείται η γραμμούλα αυτή εδώ, και θα αρχίσουμε να ράβουμε με το ίδιο το νήμα και με τη βελόνα μπετονιά που είναι σωτήρια σε αυτή την περίπτωση, πριν βάλουμε φόδρες εννοείται, μέσα έξω, οι τρυπούλες είναι έτσι μελετημένες, το προχωράμε περιμετρικά. Αν το φτάσετε 32 εκατοστά ύψος θα σας πάει ακριβώς εδώ, βλέπετε. Και πάμε να τα ανοίξω για να δείτε τι έχω κάνει στο καπάκι. Το καπάκι το έχουμε ράψει στο δερμάτινο.
Εδώ, δείτε το λίγο. Έχω πάρει και το έχουμε ράψει πάνω στο δερμάτινο. Το δερμάτινο σε αυτό το σημείο έχει τρύπες. Άρα πιάσαμε εδώ και αφήσαμε την πρώτη τρύπα, αυτή τη σειρά, όλο, και το ράψαμε εδώ πάνω. Το επόμενο βήμα που έχετε να κάνετε πριν μπει η φόδρα είναι να ράψετε την τσεπούλα, εδώ, και φυσικά πριν ολοκληρώσετε τη φόδρα στο καπάκι, να ραφτεί αυτό το δερματάκι για να μπορεί να περάσει από μέσα το δερμάτινο. Γενικά είναι εύκολα όλα σε αυτή την τσάντα, κορίτσια. Δεν χρειάζεται στακάρισμα. Μόνο το καπάκι, είδατε που βάλαμε τον καμβά, τίποτε άλλο. Η πλάτη θα σας ενθουσιάσει, τα δερμάτινα είναι όλα πάνω, δεν χρειάζεται δηλαδή να βάλετε τα χεράκια, να τα ράψετε, να κάνετε, και έχουμε κάνει μία σακιδιάρα κούκλα. Είναι το ginger διαφορετικό και πιο μικρό. Είμαι λοιπόν η Κατερίνα. Εγώ θέλω τώρα να πάτε να δείτε κάτω όλα τα link για τις φόδρες, για το βίντεο για τις φόδρες, για το στακάρισμα, να πάρετε και από εκεί πληροφορίες. Να δείτε και το βίντεο από το άλλο ginger που είναι πιο μεγάλο, πιο weekend όπως είπαμε, αλλά να δείτε και τα χρώματα σε αυτό και να διαλέξετε το δικό σας συνδυασμό. Λοιπόν, τι άλλο θα μου κάνετε? Λοιπόν, καταρχήν θα μου πατήσετε εδώ το κουδουνάκι, ναι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά, κορίτσια μου, γεια σας!